don't care if Monday's blue, Tuesday's grey and Wednesday too, Thursday I don't care about you, it's Friday. Ονομάζομαι Μπαλτζίκας Σταύρος, έρχομαι από το Δημότυχο. Είμαι ο Στράτος Φουστέρης και είμαι στην Αθήνα. Δημήτρης Σταχουλίδης. Πλαστήρα Παναγιώτη. Γιώργος Λουκέρης, μένω Αθήνα, στη Θεοσιά. Το όνομά μου είναι Αναστασία Τμετζόγλου. Κουρουμπίδης Αλέξανδρος, από Ηλιούπολη, Αθήνα. Ιστηράτζαλης Γιώργος λέγομαι, είμαι από Σαλαμίνα. Σωτήρης Κόκορης, από Αθήνα. Λέγομαι Νικολέτα Ρακιτζίδου, μένω στη Νέα Σμύρνη. Είμαι ο Γιάννης Αποστολίδης και είμαι από Θεσσαλονίκη. Είμαι ο Άνθιμος Δημοσένους και έρχομαι από Λεμεσό, Κύπρο. Ταμάρα Βάγια, Αθήνα, Νίκαια. Είμαι η Ελκυβίνη Τορέν και έρχομαι από Κυψέλη. Είμαι ο Σέργης Αλεξάνδρου από Κύπρο, Λαρνάκα. Ο Γιώργος, έρχομαι από Κύπρο. Είμαι ο Γιάννος Αχαεδόπουλος και έρχομαι από τα Βρυλίσια της Αθήνας. Καλημέρα, είμαι ο Παρασκευάς ο Γιώργος και είμαι από Αθήνα. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Γαβάνας και Αλεξόπουλος Ραγιάννης. γράφτηκα χτες το βράδυ, σήμερα το πρωί ήρθα. Η στόχη είναι να γράψουμε άτομα, να βάλουμε επιχειρήσεις μέσα, να γίνει γνωστό στον κόσμο. Ασχολούμαι 5 μήνες και έχω βάλει στόχο τέλος Οκτωβρίου να είμαι ζαφύρι. Από λίγους μήνες, αλλά δεν το είδαμε τόσο σωστά, από σήμερα θα το δούμε καυτά. 20 μέρες. Φυσικά να αναπτύξουμε ρύθμο, φυσικά να κερδίσουμε και φυσικά να κερδίσουν κι άλλοι. Ασχολούμαι με τον Olympic από το Μάρτιο. Η στόχη μου είναι σίγουρα ζαφύρι μέσα σε αυτό το μήνα και σμαράγδι το συντομότερο. Ασχολούμαι με την Olympic από την αρχή που έγινε. Είμαι από τους πρώτους. Ελπίζω να γίνω πάρα πολύ γρήγορα ζαφύρι. Ασχολούμαστε τώρα 8 μήνες, όσο είναι. Η στόχη για το μέλλον. Διαμάτι. Είμαι μερικούς μήνες στην Ολυμπιακή ιδέα. Δεν υπάρχει στόχος, υπάρχει διαδρομή. Ασχολούμαι περίπου 5 μήνες και η στόχη είναι να την απογειώσουμε και να πάμε σε όλα τα μήκη πλέον του κόσμου. Με την Olympic ασχολούμαι από τις 15 Ιανουαρίου που ξεκίνησε και η στόχη για το μέλλον είναι φυσικά να γίνουμε διαμάτια. Ασχολούμαι με την Olympic εδώ και 3 μήνες. Η στόχη μου για το μέλλον είναι να καταφέρω να σταματήσω από τη δουλειά μου και να μπορέσω να συνεχίσω μόνο με Olympic full. Olympic ασχολούμαι 15 με 20 μέρες. Στόχοι μου είναι να βγάλουμε χρήματα και να την κάνουμε τη μεγαλύτερη ιδέα σε όλο τον πλανήτη. Πάμε για τους top στόχους. Πλέον είμαστε 6 μήνες. 6 μήνες και εγώ, του στόχο ακριβώς όπως προηγούμενος κύριο. Ασχολούμαι 3 μήνες, ο στόχος μου για μέλλον είναι να χτίζω τα πάντα, να είμαι ανεξάρτητος. Είμαι 5 μήνες στην Olympic, ο στόχος μου είναι η ελευθερία. Είμαστε γύρω 8 μήνες στην Ολυμπιακή ιδέα. Ο κύριος από εδώ έχει κλείσει το επίπεδο του ζαφυριού. Κορυφαίος συνεργάτης. Η στόχη είναι να κλείσω εγώ ζαφύρι. Τουλάχιστον διαμάντι. Τουλάχιστον διαμάντι. Τέλος του μήνα.